σας κυρίες και κύριοι και καλώς ορίσατε στα μεταγραφικά νέα της Παρασκευής. Θα ανακοινώνω τα μεταγραφικά της εβδομάδας, κανονικά της Κυριακής, αλλά εγώ θέλω να κάνω Παρασκευή. Δεν έχει τελειώσει ακόμη η εβδομάδα, τέλος πάντων. Αρχίζουμε με τα μεταγραφικά νέα. Νόνι Μαντουέκε πάει Arsenal, 5 ετές συμβόλαιο, συμφωνούν σε όλα. Προχθές είχε συμφωνήσει προσωπικά και κλείνει ένα 5 συμβόλαιο των 52 εκατομμύριων. Πάμε τώρα κυρίες και κύριοι στον τον Πέτροβιτς, τον τερματοφύλακα της Chelsea που πάει για 25 εκατομμύρια στην Bournemouth. Πάμε κυρίες και κύριοι στο Morgan Gibbs White που πάει στο Tottenham για 60 εκατομμύρια, όμως δεν πάει για 60 εκατομμύρια. Πάμε κυρίες και κύριοι στον Luis Diaz που δίνει 52 εκατομμύρια η Bayern για να τον αγοράσει, όμως η Liverpool ζητάει 70 με 80 εκατομμύρια. Τώρα πάμε στις μεταγραφές που δεν σας είχα αναφέρει. Στον Ζωά Πέντρο και τον Μάνου Ζουμπιμέντι που ήρθαν και επίσημα στις ομάδες τους. Ο Πέντρο στην Chelsea και ο άλλος στην Arsenal. Πάμε κυρίες και κύριοι τώρα στον Τζερ Κούνια που κλείνει αυτή την Πονταφόγκο στη Nottingham Forest για 10 εκατομμύρια λίρες. Και τώρα εξετάζεται ο Μπισούμα της Tottenham για τη Fenerbahçe. Θέλει να τον πάρει από το Λονδίνο οι Τούρκοι, θέλουν να τον πάρουν τον Μπισούμα. Πάμε κυρίες και κύριοι τώρα στην Inter Milan που πήρε μόνιμα τον Νίκολα Ζαλεύσκι για 6,5 εκατομμύρια και τον striker Άνγκε Χοάν Μπόνι για 23 εκατομμύρια. Πάμε τώρα η Everton που ενίσχυσε την ομάδα του με τον Κάρλος Αλγκαράζ για 15 εκατομμύρια λίρες και τον Τιέρνο Μπάρ για 27 εκατομμύρια. Πάμε κυρίες και κύριοι τώρα στην Bayern που θέλει τον Έσε, όμως έχει σε επιφυλακή την Arsenal. Πάμε στον Μπόνα Σόζα που πάει Σόουζα από αυτόν Άγιαξ στην Crystal Palace για περίπου 4 εκατομμύρια. Επίσημο Έλζορ Λέλιφ. Ναι, τώρα κυρίες και κύριοι θα σας αναφέρω ότι όλα αυτά τώρα ήταν τη Sunderland που ανέβηκε κατηγορία. Μάλιστα ο Ένζο Λι συγγνώμη που ρεύτηκα, το φι γράφεται με 2 από Ρώμα για 19 εκατομμύρια λίρες στην Sunderland. Το ίδιο ο Χάμπιτ Διάρα από Στράσμπουργκ 30 εκατομμύρια. Ο Νόαχ Σαντική έχει το I, το D και το K. Τέλος πάντων Σανταϊκή, δεν ξέρω πώς το φέρετε, συγγνώμη, θα σας το κάνω spelling S-A-D-I-K-I για 17 εκατομμύρια λίρες. Πάμε στον Τσεσμεντί, να σας το κάνω και αυτό spelling S-H-E-M-S-G-I-N-E T-I-L-B-B-I. Αυτός ο παίχτης πήγε για το Τάλμπι, Τέλμπαϊ, δεν ξέρω πώς το προφέρετε, γι' αυτό σας το έκανα spelling, δεν μπορώ να μιλήσω σήμερα, ναι, σας το έκανα spelling και πήγε για 19 εκατομμύρια λίρες στην Sunderland. Και τώρα πάμε κυρίες και κύριοι στο Σάιμον Αντικάρα που ο Αντικάρα, αν θυμάστε, είναι αυτός ο Ιρλανδός της Brighton που πήγε για 21 εκατομμύρια στην Sunderland. Πάμε στον Νίκολας Κιούγχ. Το γερμανικό όνομα, το Κιούγχ γράφεται K-U-H-N, το U έχει πάνω στις 2 τελίτσες όπως το γράφουν οι Γερμανοί και πήγε από τη Celtic στη Κόμο για 17 για ένα λόγο για 17 εκατομμύρια 17 εκατομμύρια ευρώ. Ναι. Πάμε κυρίες και κύριοι Γεια σας κυρίες και κύριοι και καλώς ορίσατε
ξανά στα μεταγραφικά νέα της Παρασκευής. Επανελχόμαστε στο παλιό μας πρόγραμμα που έβγαινε κάθε Παρασκευή βίντεο. Και τώρα θα αρχίσουμε γρήγορα τα μεταγραφικά νέα μας νέα, γιατί θέλω να τελειώσουμε γρήγορα, γιατί κι εγώ είμαι διακοπές πάλι κάθε Σαββατοκύριακο. Διακοπές είμαι, γι' αυτό τι θέλετε να σας κάνω, γι' αυτό δεν κάνω βίντεο και κάνω podcast, γιατί με βολεύουν πιο πολύ τα podcast. Δεν θέλω πολύ editing και εγώ δεν έχω πολύ χρόνο. Ναι, τέλος πάντων αρχίζουμε με τα μεταγραφικά μας νέα. Που πάμε στο ανώνυμα Ντουέκε που κλείνει με την Arsenal ένα 5 συμβόλαιο για 52 εκατομμύρια. Το ταλέντο κλείνει για την Arsenal και ετοιμάζεται. Νομίζω τώρα που γυρνάω το βίντεο, το podcast, τη γνώμη στο YouTube, έχει φτάσει ήδη. Είναι τώρα Αμερική, πετάει το ρεν στα τέλη της πτήσης, γιατί το μεσημέρι έμαθα ότι τώρα πετάει, επέτρεξε το αεροπλάνο. Τέλος πάντων είναι πολύ μεγάλη πτήση, γι' αυτό μπορεί να έχει φτάσει τώρα, μπορεί να έχει φτάσει το ξημερώματα. Τέλος πάντων πάμε στον Ντότζε Πέντροβιτς που πάει στην Bournemouth από τη Chelsea και 25 εκατομμύρια για ένα 25 εκατομμύρια λίρες, για να με διορθώσω, με συμβόλαιο ένα πεντιετές, 5 χρόνια συμβόλαιο τέλος πάντων. Πάμε στο Morgan Gibbs White που για 60 εκατομμύρια λένε ότι θα κλείσει στην Tottenham. Ξεχνάω ομάδες σήμερα, κύριος και κύριοι μου, πείτε κάτι. Και όμως αν γίνει με αυτά που έχω ακούσει ότι θα γίνει κάτι και δεν θα πάει και τέτοια. Και τώρα θα σας αναφέρω κάτι σε λίγο για τον αντικαταστάτη του. Πάμε στο Λουίς Δίας που δίνει 52 εκατομμύρια η Bayern Μονάχου, και όμως η Liverpool ζητάει 70 με 80 εκατομμύρια. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στις μεταγραφές που δεν σας είπα και ήταν πολύ εξαιρετικές και έπαθατε κάποιο σοκ μπορεί. Δεν ξέρω, εγώ έπαθα σοκ στο Ζωά Πέντρο και το Ζουμπιμέντι όχι και πολύ. Πάμε, κυρίες και κύριοι, τώρα στο Ζουμπιμέντι που ανακοινώθηκε πήγε Arsenal για 55 εκατομμύρια και ο Ζωά Πέντρο για 60 εκατομμύρια λίρες, και τα 2 λίρες πήγαν στην Chelsea. Πάμε, κυρίες και κύριοι, στην κλίση. Πάμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στον Τζέρ Κούνια που φεύγει από την Vodafone για 10 εκατομμύρια λίρες και πηγαίνει στην Nottingham Forest. Πάμε, κυρίες και κύριοι, τώρα στον Μπινσούμα που εξετάζεται για τη Φενερμπαχτσε. Ναι, και τον θέλουν να τον κλέψουν οι Τούρκοι στο Λονδίνο. Τώρα πάμε στην Ίντερ Μίλαν, πήρε μόνιμα τον Νίκολα Ζαλεύσκι για 6,5 εκατομμύρια και τον Striker, θα σας το κάνω spelling τώρα βασικά θα σας το πω, Ain't Joan Boni για 23 εκατομμύρια. Και η Everton ενίσχυσε τον Κάρλος Αλκαράζ για 15 εκατομμύρια λίρες και τον Τιέρνο Μπάρι από την Villarreal για 27 εκατομμύρια λίρες. Πάμε, κυρίες και κύριοι, στην Bayern Μονάχου. Πάμε στην Bayern Μονάχου, γιατί έχει επιφυλακή την Arsenal, γιατί θέλει τον Έσε. Αυτή τη μεταγραφή εγώ κάνα πρώτο έγραψαν τώρα για φήμη και πιστεύω ότι δεν θα γίνει. Πάμε, κυρίες και κύριοι, στον Μπόρνα Σόουζα που γίνεται 4 εκατομμύρια ευρώ μεταγραφή στη Crystal Palace από τον Άγιαξ. Και τώρα πάμε, κυρίες και κύριοι, στην Sunderland που φέρνει 4-5 παίκτες. Πάμε, κυρίες και κύριοι, στον Ένζο Λι Φι. Το Φι θέλει 2 ή από Ρώμα 19 εκατομμύρια λίρες. Πάμε, κυρίες και κύριοι, στο Χάμπιπ Διάρα από τη Στράσμπουργκ για 30 εκατομμύρια λίρες. Πάμε στο Νόαχ Συγγνώμη, κυρίες και κύριοι. Πάμε στο Νόα στον Σαντίκη, δεν ξέρω πώς προφέρετε, θα σας το κάνω spelling, S-I-A-D-I-K-I. Δεν φοβάμαι, απλά μη σας το έχω πει λάθος εγώ και μου λέει προφέρετε Σαντίκη, Σαντιάκη, Σαντάικη.
τέλος πάντων πάει και αυτό στη Sunderland για 17,5 εκατομμύρια λίρες. Πάμε κυρίες και κύριοι στον... Θα το κάνω και αυτό spelling. SHMSDINDALPI. Τέλος πάντων αυτός ο παίχτης πήγε για 19,5 εκατομμύρια ευρώ στην Sunderland και ο Σάιμον Αντινκάρα, που τον ξέρω αυτό γιατί έπαιζε στην Brighton, πήγε 21 εκατομμύρια λίρες στη Sunderland, το νέο ταλέντο. Λοιπόν, πάμε στον Νίκολας Κιούνχ. Δεν μπορώ να το προφέρω για αυτό το Κιούνχ, γιατί θα σας το πω K-K-U-A-H-N. Το Κιούνχ, ξέρετε ότι έχει 2 τελίτσες πάνω που πήγε από τη... Ναι, τέλος πάντων, ναι, με το Κιούνχ, που δεν ξέρω πώς προφέρεται, σας το έκανα spelling τέλος πάντων και μπορεί να ξέρετε κάποιοι να το διαβάζετε. Τώρα πάμε κυρίες και κύριοι, πάμε κυρίες και κύριοι σε άλλον, τέλος πάντων, ό,τι να λέω. Δεν μπορώ, έχω κάνει 500 γυρίσματα σήμερα και δεν μου βγαίνει, δεν το κάνω αυτό το discard, δεν μπορώ. Βέβαια, τέλος πάντων, ο Κιούχ με τις 2 τελίσεις στο U πάει αυτή η Selting στη Como, αυτή η πώληση που επιβεβαιώθηκε για 17 εκατομμύρια λίρες. Τώρα πάμε στον Βίκτορα Γκιόκερες. Όλο το λέω Βίκτορα. Τέλος πάντων, ο Βίκτορ Γκιόκερες παίρνει ανάποδες η συμφωνία με την Arsenal. Και τώρα στεναχωρώ όλους και εμένα στεναχωριέμαι, γιατί είμαι Arsenal fan. Το μάθατε, μπράβο σας, είμαι Arsenal fan. Μην με χειτάρετε. Ναι, σχέση τώρα με τα Champions League και τα 0. Ναι, τέλος πάντων. Πάμε τώρα ναι, παίρνει ανάποδες η συζήτηση. Τώρα πάμε κάτι για την Newcastle στο Hugo Ekitike, που είναι ζητηθημένη η Newcastle να δώσει και 80 με 100 εκατομμύρια για να τον υπογράψει. Ναι, κυρίες και κύριοι, είναι διατεθειμένη να δώσει και 100 εκατομμύρια με 80 εκατομμύρια ευρώ για να τον υπογράψει. Πάμε κυρίες και κύριοι στην Bayern Μονάχου, που είναι έτοιμη να πάρει, θέλει να πάρει πολύ, που επιβεβαιώνει πολύ ενδιαφέρον το Xavi Simons από την Λειψία. Πάμε κυρίες και κύριοι τώρα στον Marcus Rashford, που τον κυνηγά και η Juventus. Η Juventus λέει από την Barcelona έχει μπει και στο παιχνίδι πολύ καθαρά η Juventus. Έχει μπει. Σχέση τώρα με την Barcelona. Η Barcelona θα χάσει όλους τους επιτεθικούς. Τους επιτεθικούς, τα left wing, που είναι μια καλή, τώρα είναι πολύ καλή. Τώρα είναι πολύ καλή αυτή η παίχτες, τέλος πάντων. Πάμε τώρα κυρίες και κύριοι στον Άντονι Κοκτσού, που πριν λίγο βεβαιώθηκε ότι πήγε από την Μπενφίκα στην Μπεσίκτας για 35 εκατομμύρια. Και τώρα πάμε κυρίες και κύριοι στον Άνθονι Ελάγκα, που ολοκλήρωσε πριν τη μεταγραφή. Δεν ξέρω αν σας το είπα πριν ότι ήταν εφήμη τελικά και δεν ήταν τελικά ήταν πολύ κοντά, όμως δεν τον έκλεισε. Τον έκλεισε τελικά πριν λίγο και είναι πιθανόν τώρα να έχει φτάσει στη Newcastle. Έκλεισε, μου ήρθε ενημέρωση και deal. Τώρα πάμε κυρίες και κύριοι στη Tottenham, που στον Κοτά Τακάι, που έκανε ένα 5ετές συμβόλαιο για 5 εκατομμύρια στη Tottenham. Και τώρα θέλω να επιθυμίσω ότι είναι ο 16ος Ιάπωνας που έπαιξε στην Premier League. Τέλος πάντων κυρίες και κύριοι, αυτά ήταν τα νέα. Αν σας άρεσε, τέλος πάντων, πατήστε ένα like και ένα subscribe και τα λέμε στα άλλα μεταγραφικά νέα.